Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να σπάσουμε κωδικούς SpeedTools. Αυτός είναι το πρόγραμμα SpeedTools και ανοίγουν, κάνουμε run. Τώρα θα σας δείξω που είμαι εγώ. Θα σας δείξω πως δουλεύει 100%. 1, T2, Δέλτα, Δέλτα, 3 και πατάμε Start. Και μας έβγαλε ένα κωδικό. Και βλέπουν ο κωδικός είναι ίδιος με αυτό που έχω, γιατί εγώ έχω κάνει κατάσταση μέσα. Είναι F649 4F1FV7 και είναι ίδιος. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μου.